Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας, καλή εβδομάδα και καλό μήνα. Ο Αύγουστος εξάλλου είναι ο πιο ωραίος μήνας του χρόνου, πιο όμορφος. Εύχομαι να τον χαρείτε, να ξεκουραστείτε, αλλά και να διαβάσετε. Γι' αυτό είμαστε και εμείς εδώ, για να σας παρουσιάσουμε τα ωραιότερα και σημαντικότερα βιβλία που θα μας κρατήσουν συντροφιά και τον Αύγουστο. Εύχομαι όλοι να έχουμε λίγο χρόνο παραπάνω, να διαβάσουμε πιο πολύ. Το έχουμε ανάγκη, αλλά είναι και υποχρέωση που έχουμε εμείς προς τον εαυτό μας. Να διαβάσουμε αρχαία ελληνική γραμματεία. Πριν ξεκινήσω και πριν πάω στον Άδωνο Γεωργιάδη που είναι μαζί μας μετά από λίγο καιρό, θέλω να σας δείξω κάτι καταπληκτικό. Δείξε λίγο εδώ πέρα για να μπορέσουμε να κινηθούμε. Μπράβο. Αρχαία ελληνικά σε βρετανικά, κάτσε βρε Άδωνη, δημοτικά σχολεία. Μάλιστα κυρίες και κύριοι, και μάλιστα όχι όποια και όποια δημοτικά σχολεία, αλλά στην Οξφόρδη. Η απόφαση ελήφθη ύστερα από πρωτοβουλία οργάνωσης για τη διδασκαλία κλασικών και αφορά σε πρώτη φάση 13 σχολεία στην περιοχή της Οξφόρδης. Ο Βρετανικός τύπος με χαρά ανακοινώνει ότι οι μαθητές θα διδάσκονται τη μητρική γλώσσα του Αρχιμίδη και του Ηρόδοτου. Από φέτος, το Σεπτέμβριο, στα Βρετανικά σχολεία. Καταλαβαίνετε λοιπόν πόσο ωραία νιώθουμε κι εμείς που είμαστε δικαιωμένοι. Θα σου διαβάσω και την είδηση αυτή από το Βήμα, την ίδια είδηση, και θέλω να σου διαβάσω την δήλωση που έκανε η κυρία Λόρνα Ρόμπινσον, καθηγήτρια είναι κλασικής φιλολογίας και σύμβουλος του Υπουργείου Παιδείας της Μεγάλης Βρετανίας. Η είδηση είναι από το χθεσινό Βήμα της Κυριακής, είναι εδώ στα ψηλά του Βήματος. Πήρες χρωματάκι, πάντως, μπράβο. Άστα χρωματάκι, εδώ πάμε στα σημαντικά. Εδώ λοιπόν, βλέπετε, και λέει, προσέξτε. Κυρία Ρόμπινσον, μπορεί η εκμάθηση μιας ξένης και μάλιστα τόσο παλαιάς γλώσσας να τρομάζει, αλλά τα αρχαία ελληνικά δίνουν μια νέα, πολύ ουσιαστική διάσταση στη μάθηση. Κάνουν το μυαλό να δουλεύει πιο γρήγορα, λέει η δόκτωρ Λόρνα Ρόμπινσον, καθηγήτρια κλασικής φιλολογίας και σύμβουλος του Υπουργείου Παιδείας. Το σχέδιο IRIS, μια εκστρατεία για τη διδασκαλία κλασικών γλωσσών στα σχολεία, ξεκίνησε με το μάθημα των λατινικών πέρσι. Να σου λέω πακόσο μένα για να το εξηγήσω λοιπόν. Ενώ ο συγγραφέας δημοσιογράφος Χάρι Μάουντ γράφει, είναι θαυμάσια είδηση ότι τα αρχαία ελληνικά θα διδάσκονται στο δημοτικό. Θα βελτιώσουν τις δεξιότητες των παιδιών στην αγγλική γραμματική και θα το εισαγάγουν στον ελληνικό πολιτισμό. Μιλάμε για το δημοτικό σχολείο. Για το δημοτικό από φέτος. Όταν εμείς, Λεωνίδα μου, ιδρύσαμε το 1994 την ελληνική αγωγή και ξεκινήσαμε να κάνουμε μαθήματα αρχαίων ελληνικών σε παιδιά δημοτικού και είχαμε την πρώτη χρονιά 4 μαθητές, τη δεύτερη έγιναν 4,60 και από την πέμπτη χρονιά και μετά από σκέψη δεν υπάρχει θέση στην ελληνική αγωγή. Αν δεν έχει κλείσει θέση μέχρι τώρα δεν προλαβαίνει να γράψει το παιδί σου, γιατί γεμίζουν όλα τα τμήματα. Και λέγαμε, ρε παιδιά, συμβαίνει κάτι τρομερό. Έρχονται μαθητές του δημοτικού, οι οποίοι είναι μεσαίου βεληνικού μαθητές, και μετά από 2-3 μήνες που κάνουν αρχαία ελληνικά, γίνονται οι άριστον αρίστον στο σχολείο και οι γονείς των συμμαθητών των παιδιών που κάνουν αρχαία ελληνικά ψάχνουν να δουν τι έγινε και ο φίλος του παιδιού τους ξαφνικά από εκεί που δεν ασχολείται με τα γράμματα άρχισε να διαπρέπει και κατάλαβαν ότι αυτό οφείλεται στα αρχαία ελληνικά και άρχισαν να φέρουν τα παιδιά στην ελληνική αγωγή. Όταν λοιπόν εμείς τα λέγαμε αυτά, εδώ μας λέγανε φασίστες, ακροδεξιούς, γραφικούς, ότι θα μπερδεύουν τα παιδιά, δεν ξέρουν τι μας γίνεται. Και έρχονται τώρα, κυρίες και κύριοι, τα δημοτικά σχολεία της Οξφόρδης και εισάγουν τα αρχαία ελληνικά για παιδιά δημοτικού στα δημοτικά σχολεία της Οξφόρδης. Και αν το πεις αυτό στην Ελλάδα, είσαι αυτομάτως ακροδεξιός φασίστας. Εκεί μας έχουν καταντήσει, Λεωνίδα. Καλά. Και θέλω λοιπόν να ξεκινήσω. Αλλά εδώ δεσμεύεσαι, πρόσεχε, δεσμεύω δημοσίως. Τι συνέβη, κυρίες και κύριοι, θέλω την προσοχή σας. Εγώ τώρα ξεκίνησα να πούμε και καλό μήνα. Ξεκινάω, θα προσπαθήσω να κάνω σχεδόν κάθε μέρα εκπομπές. Κατ' ουσίαν το τμήμα των θερινών διακοπών έχει τελειώσει. Θα κάνω κάτι ψευτοδιακοπές μέσα στον Αύγουστο, έτσι λίγο πιο χαμηλή δηλαδή εργασία, όχι διακοπές ακριβώς. Και θα προσπαθώ να είμαι όσο μπορώ πιο συχνά ή δυνατόν και κάθε μέρα και στο Blue Sky και στο τηλεάστη. Εκεί λοιπόν που έκανα εκπομπή στο Blue Sky, έδειξα σήμερα 4 πακέτα βιβλίων. Τα οποία δόθηκαν κατά 4. Μάλιστα. Λίγο πριν τελειώσει η εκπομπή, λοιπόν, μιλούσα για την παγκόσμια ιστορία του πολιτισμού του Will Durant. Και μάλιστα είπα στην αέρα, γιατί δουλεύω και την εκπομπή στο Blue Sky, ότι θα πάω τη σειρά τη δώσω τη λάστη. Μέχρι να φτάσω εδώ, είχε δοθεί η σειρά. Η αλήθεια δεν έχω σειρά και σε δεσμεύω δημοσίως να βρει. Θα πάω αύριο να βρω, ναι. Δηλαδή, θα δείξω
ένας τηλεθεατής αυστηρά ή μία τηλεθεάτρια. Προσέξτε, σειρά δεν έχουμε αυτή τη στιγμή ολόκληρη. Αυτή που σας δείχνω εδώ έχει πουληθεί. Ναι, δόθηκε πριν λίγο. Όμως, εγώ θα τη δείξω για 3 λεπτά, θα δώσει Λεωνίδα. Ναι. Γιατί θέλω να διαβάσω μόνο από τον πρόλογο του Will Durant μία παράγραφο. Στον τόμο που αναφέρεται στον πολιτισμό της Ελλάδος. Γιατί αυτά που γράφει εδώ ο Will Durant, όταν τα λέμε εμείς, είμαστε ακροδεξιοί φασίστες. Λοιπόν, θέλω να το διαβάσω για να το αφιερώσω στο Λοκουλτουριάνιδες. Γιατί αυτό που θα σας διαβάσω τώρα, προσέξτε, δεν είναι δικό μου. Είναι από τον τόμο Ελλάς, παράγραφος δεύτερη του προλόγου του Will Durant. Ακούστε λοιπόν. Ακούστε και κλάψτε από συγκίνηση. Εκτός των μηχανημάτων, δεν υπάρχει σχεδόν τίποτε αιωνόβιον στον πολιτισμό μας που να μην προέρχεται από την Ελλάδα. Σχολεία, γυμναστήρια, αριθμητική, γεωμετρία, ιστορία, ρητορική, φυσική, βιολογία, ανατομία, υγιεινή, θεραπεία, διακοσμητική, ποίηση, μουσική, τραγωδία, κωμωδία, φιλοσοφία, θεολογία, σκεπτικισμός, στοικότης, επικούρης φιλοσοφία, ηθική, πολιτική, ιδεαλισμός, φιλανθρωπία, κινησμός, τυραννία, πλουτοκρατία, δημοκρατία. Υπάρχουν εις όλας τας γλώσσας του κόσμου ελληνικές λέξεις που αντιπροσωπεύουν μορφάς πολιτισμού, οι οποίες σπανίως εγεννήθησαν στην Ελλάδα, αλλά κατά πρώτον ορίμασαν από την πληθωρική δραστηριότητα των Ελλήνων. Όλα τα προβλήματα που μας απασχολούν σήμερα, ακούστε, η καταστροφή των δασών και η διάβρωση του εδάφους, η χειραφέτηση της γυναικός και ο περιορισμός της οικογενείας, η συντηρητικότητα των αποκατεστημένων και η τάση προπειραματισμών των ατακτοποίητων, η ηθική, η μουσική και η διακυβέρνηση, η διαφθορά στην πολιτική και η διαστροφή στην διαγωγή, η σύγκρουση θρησκείας και επιστήμης και η εξασθένιση των υπερφυσικών στηρυγμάτων της ηθικής, ο πόλεμος των τάξεων, των εθνών και των υπήρων, επαναστάσεις των πτωχών κάτω των οικονομικώς ισχυρών πλουσίων και των πλουσίων κάτω των πολιτικώς ισχυρών φτωχών, ή πάλι μεταξύ δημοκρατίας και δικτατορίας, μεταξύ ατομικισμού και κομμουνισμού, μεταξύ της Ανατολής και της Δύσης. Άκουσα. Όλα αυτά που συνεκλώνησαν τη λαμπράν και τα ραχώδη ζωή της αρχαίας Ελλάδος έγιναν μορφέ και προβλήματα της ζωής του συγχρόνου κόσμου. Και καταλήγει, να δικαστικό. Ακούστε, Will Durant. Δεν υπάρχει τίποτε στον ελληνικό πολιτισμό που να μην φωτίζει το δικό μας πολιτισμό. Δείξτε λίγο εδώ. Εδώ θέλω να γράφω. Γιατί αυτά λέει ο Will Durant. Δεν υπάρχει τίποτε στον ελληνικό πολιτισμό που να μην φωτίζει τον ειδικό μας πολιτισμό. Και μπράβο σε αυτόν τον ένα που πρόλαβε και πήρε τη σειρά. Θα βρεις άλλη μία. Δεν ξέρω. Μία θα βρω. Δύο δεν ξέρω. Εντάξει, γιατί δεν σε δεσμεύω. Αλλά ναι, ξέρει, και το λέω. Για το δείχνω. Δώσ' μου τα βλέπεις ελληνικής αγωγής. Ναι. Γιατί με βλέπεις με τόσο πάθος, Λεωνίδα. Γιατί αυτός ο άνθρωπος που το γράφει αυτό το πράγμα, δείξ' μου πάλι λίγο, δείξ' μου πάλι λίγο, δείξ' μου πάλι λίγο, έχει μπροστά του όλους τους πολιτισμούς όλου του κόσμου. Ναι, σωστό. Πρόσεξε, δεν είναι κάποιος δικός μας. Έχει όλους τους πολιτισμούς. Πρόσεξε, όλου του σοβινιστής κόσμου. Δεν σοβινιστής, εθνικιστής, ξέρω εγώ τι λέμε. Και τι καταλήγει και σου λέει. Δεν υπάρχει τίποτε στον ελληνικό πολιτισμό που να μην φωτίζει τον ειδικό μας πολιτισμό. Αφιερωμένο στην ολοκουλτούρα. Λοιπόν, μπράβο σας. 210-38-15.000 με ένα απλό τηλεφώνημα. Αγοράζετε τώρα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Όχι, δεν αγοράζετε, πάει η σειρά του Durant. Λάθος έκανα. Του Durant, το παίρνω πίσω. Και πάω λίγο τώρα στα βιβλία της ελληνικής αγωγής και θέλω την προσοχή σας. Είναι η πρώτη. Τα έχεις δείξει καθόλου την περασμένη εβδομάδα? Όχι, όχι καθόλου. Λόγω αυτή. Ξαναλέω την είδηση. Θέλω να λέω την είδηση. Την έχω εδώ μια στιγμή. Την είδηση να καταλάβετε. 13 δημοτικά σχολεία της Οξφόρδης στη Μεγάλη Βρετανία πήγαν και βάλανε τα αρχαία ελληνικά από φέτος. Εδώ διαβάζω την είδηση. Εδώ πέρα δεν πειράζει, παίζει. Εδώ πέρα, από το βήμα με διαφέρει τη δήλωση αυτής της καθηγήτριας. Από το βήμα το χθεσινό, έτσι. Λονδίνο, δείξαμε πάλι. Μάθημα αρχαίων ελληνικών. Σκοπεύουν να εντάξουν στο πρόγραμμά τους 13 δημοτικά σχολεία στην Οξφόρδη από την επόμενη σχολική χρονιά, με την ελπίδα να βοηθήσουν Βρετανούς μαθητές να κατανοήσουν καλύτερα τη γραμματική και το συστατικό της αγγλικής γλώσσας. Μπορεί η εκμάθηση μιας ξένης και μάλιστα τόσο παλαιάς γλώσσας να τρομάζει, αλλά τα αρχαία ελληνικά δίνουν μια νέα, πολύ ουσιαστική διάσταση στη μάθηση. Κάνουν το μυαλό να δουλεύει πιο γρήγορα, λέει η Δόκτωρ Λόρνα Ρόμπινσον, καθηγήτρια κλασικής φιλολογίας και σύμβουλος του Βρετανικού Υπουργείου Παιδείας. Γιατί το έβαλα αυτό? Αύγουστος ξεκινάει. Ξεκίνησε. Από σήμερα και για λίγες εκπομπές θα σας κάνουμε μία προσφορά
που όποιος από εσάς το καταλάβει και αρπάξει αυτά τα βιβλία, δεν θα αλλάξει μόνο τη ζωή του με την έννοια ότι θα μάθει πολλά υπέροχα και σπουδαία πράγματα, αλλά προσέξτε τι λέει και το κείμενο που διαβάσαμε πριν της καθηγητρίας.